Και αυτό είναι το νέο μας δωμάτιο. Το κρεβάτι μου είναι σπασμένο. Κι εγώ βλέπω κάτι ελαττήρια στο δικό μου. Χάλια! Έχει ένα σωρό κατσαρίδες. Δεν θα αγγίξω αυτό το κρεβάτι, γιατί είμαστε τόσο άτυχες. Οπότε έχω μια ιδέα. Όχι αυτό, όχι αυτό. Να το! Τέλειο δωμάτιο. Ιδανικό. Πάρ' το από εδώ, είναι πολύ χρωματιστό. Μου αρέσει εμένα. Τώρα θα σου δείξω ποιο είναι το τέλειο κρεβάτι. Αυτό είναι. Όχι, είναι πολύ σκοτεινό. Θα κάνω μια παραγγελία. Εδώ είναι. Γεια σας. Ακολουθήστε με. Προσεκτικά. Εδώ, ναι. Κοίτα, Wednesday. Τα ντουλάπια μου. Είναι καταπληκτικά. Ό,τι αγαπώ είναι εδώ. Με ζηλεύεις? Απαλά, χαμηλωσέ το. Ωραία. Κοίτα τι όμορφο. Το βάζουμε εδώ. Η λάμπα ουράνιο τόξο πάει εδώ. Εξαιρετικά. Ο μονόκερος εδώ. Δεσποινής, έχουμε τελειώσει. Σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Το υπέροχο μικρό μου δωμάτιο. Τι ωραία που είναι εδώ. Τι χαριτωμένος μονόκερος. Όλα είναι τόσο όμορφα και χρωματιστά. Μου αρέσει. Λοιπόν, πράγμα, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Πήγαινε για ψώνια. Και να προσέχεις εκεί. Εδώ είσαι. Για να δούμε. Ναι, αυτές οι σανίδες είναι ό,τι πρέπει. Ήρθε η ώρα για να κάνω δουλειά. Τι κάνει εκεί? Έλα εδώ, Κατσαβίδη. Ήρθε η ώρα να βάλω μερικές βίδες. Έτοιμο. Πράγμα, συρραπτικό. Δώσ' το σε μένα. Θα μου κάνω ένα κουβούκλιο έτσι. Έτοιμο και το δικό μου δωμάτιο. Λοιπόν, είναι ώρα για ύπνο. Τι? Το φτιάξες μόνη σου? Για να δούμε ποια νύστα είναι καλύτερο. Η καλύτερη στιγμή για να εξασκηθείς στο τσέλο. Λατρεύω αυτούς τους ήχους. Τι είναι αυτός ο θόρυβος? Αχ, έτσι, θα σου δείξω τη μουσική. Εδώ είναι τα ηχεία μου. Ήρθε η ώρα για μια μικρή συναυλία. 1, 2, 3, πάμε! Με λένε Ένι, το τραγούδι το λατρεύω. Μόνο χορεύω, ποτέ δεν μαγειρεύω. Λοιπόν, το ζήτησες. Τι? 1, 2, 1, 2, δεν λειτουργεί. Περίεργο. Θέλεις συναυλία? Κοίτα τον χορό μου. Δεν σου αρέσει το μηχάνημα καπνού? Ρε εσύ, Wednesday. Γιατί άναψες το φως? Είναι καλύτερα με το φως, έτσι δεν είναι? Όχι. Πράγμα, κάνε τη δουλειά σου. Έλα, τι κάνεις? Για βάλτε όπως ήταν. Ήρθε η ώρα να παρέμβω. Ένι, άσε το πράγμα. Όχι! Τι κάνεις? Καημένε. Βράχηκε εξαιτία σου. Πράγμα, έλα. Μα τι έχει εκεί? Ποιος είναι ο καλός μου χνουδωτός? Τι χαριτωμένο μωράκι, θα σου δώσω μαϊντανό. Τι νόστιμο που είναι, θα μεγαλώσεις. Κατοικίδιο λοιπόν. Μπορώ να το κάνω κι εγώ. Έλα πράγμα, φέρε μου το μωρό μου. Να το χαριτωμένο μου γούνινο. Έλα σε μένα. Ποια είναι αυτή η όμορφη? Είσαι μια γλυκιά. Τι? Είναι αράχνη. Αράχνη? Σε ενοχλεί? Έχω κι εγώ κατοικίδιο. Κονέλη, μην κοιτάς, είναι τρομακτικό. Κάτι λείπει και σίγουρα. Εδώ είναι η αγαπημένη μου δίσκο μπάλα. Θα την κρεμάσω εδώ και θα βάλω τη φωτομουσική.
πραγματική δίσκο εδώ. Πρέπει να πάρω τις φίλες μου. Γεια σας, κορίτσια. Το βλέπετε? Ελάτε να με δείτε. Α, ήρθαν. Γεια σας. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Περάστε μέσα. Έχω δίσκο πάρτι εκεί. Εδώ είναι. Καλώς ήλθατε. Πώς σας φαίνεται η φωλιά μου? Κι εγώ τρελαίνομαι. Αποφάσισε να κάνει πάρτι. Μάλιστα. Κορίτσια, ας βγάλουμε μια σέλφι, έτσι. Τι καπνός είναι εκεί? Δεν ξέρω, ίσως είναι της Wednesday. Ας το τσεκάρουμε. Προσοχή, το κύριο είναι να μην κάνετε θόρυβο. Σε Reginald Wilhelm έχουμε καλεσμένους. Καλωσορίστε στις κυρίες μας. Είναι φαντάσματα, φύγαμε! Πράγμα, δεν μπόρεσες να βρεις καλύτερη στιγμή για κόλπα με το fingerboard. Γράφω το μυθιστόρημά μου. Μου αποσπάς την προσοχή. Δεν με κατάλαβες, πράγμα. Τι θέλεις τώρα? Θέλεις να παίξουμε? Όχι, έχω καλύτερα πράγματα να κάνω. Μη με ενοχλείς. Λοιπόν, φύγε. Πρέπει να φτιάξω τη γραφομηχανή μου τώρα. Έλα, πράγμα, τι κάνεις στο κεφάλι μου? Α, κατέβα! Βοήθεια! Υπάρχει ειρήνη εδώ μέσα καθόλου? Λοιπόν, τέλος, πράγμα, ήρθε η ώρα να μπεις στο κλουβί. Ηρέμησε, Ένιθ, θα το βγάλω τώρα. Σκέψου τη συμπεριφορά σου πίσω από τα κάγκελα. Σε ευχαριστώ, Wednesday, είσαι η καλύτερη. Μα πού πας? Δεν έχω τελειώσει την αγκαλιά. Να, αναρωτιέμαι, τι ζωγραφίζει εκεί η Έμα? Ντόνατς! Ποιος μπορεί να αντισταθεί σε αυτό το νόστιμο γλυκό? Πώς θα αντιμετωπίσουν αυτή την εργασία οι συμμετέχοντές μας? Είναι όλοι αποφασισμένοι να κερδίσουν. Η Γιάια και ο σεφ είναι ήδη σε πλήρη εξέλιξη για τη διαδικασία. Κοιτάξτε τον σεφ πόσο εύκολο είναι για αυτό να δουλέψει με τη ζύμη. Βάζει λάδι για να τηγανιστούν σωστά τα ντόνατς. Τι είναι τόσο σπουδαίο? Το παίρνουμε και... Τζον, είσαι σίγουρος ότι ξέρεις να φτιάχνεις ντόνατς? Φαίνεται ότι η γιαγιά και ο σεφ σε κατάλαβαν. Όλα είναι υπό έλεγχο. Τώρα προσθέτουμε λάδι. Δεν είναι πάρα πολύ? Εντάξει, ελπίζω να πάνε όλα καλά. Η γιαγιά και ο σεφ αρχίζουν ήδη να βάζουν τα ντόνατς στο τηγάνι. Τζον, ήρθε η σειρά σου. Προσοχή, το βραστό λάδι μπορεί να καεί. Ναι, σε προειδοποιήσαμε. Γιατί έριξες τόσο πολύ λάδι? Ενώ ο σεφ και η γιαγιά περιμένουν ήσυχα τα ντόνατς τους, ο Τζον αντιμετωπίζει μια επικίνδυνη μάχη με το λάδι. Κάτι μου λέει ότι δεν είναι ο Τζον που θα κερδίσει αυτή τη μάχη. Όχι, δείτε τι απέγιναν αυτά τα ντόνατς. Η σπάτουλα του Τζον τα έκοψε. Μη στεναχωριέσαι, Τζον. Θα έχεις καλύτερη τύχη την επόμενη φορά. Στο μεταξύ, ας δούμε τι κάνει ο σεφ. Wow! Τα ντόνατς του είναι τόσο τέλεια, τόσο όμορφα. Τι κάνει? Α, θα τους βάλει γέμιση. Αυτή η μαρμελάδα θα κάνει τα νόστιμα ντόνατς ακόμα πιο νόστιμα. Τώρα βυθίζει τα ντόνατς στο γλάσο, τα βάζει σε πιατέλα, τα στολίζει με γλυκή τρούφα. Βουαλά, εξαιρετική δουλειά. Τα ντόνατς της γιαγιάς φαίνονται πιο απλά από αυτά του σεφ, αλλά αυτό δεν τα κάνει λιγότερο νόστιμα. Κοιτάξτε τα τέλεια. Φαίνεται ότι ο Τζον είχε μια ιδέα. Θα φτιάξει ένα ντόνατ με τυρί. Πρέπει να ομολογήσω ότι αυτό το τυρί φαίνεται ήδη αρκετά νόστιμο. Και τι σκοπεύει να κάνει? Φυσικά, φόρμες για ντόνατς, λαμπρό. Τι θέλει με το σφυρί? Μάλλον ο Τζον αποφάσισε να βγάλει το άγχος του σε αυτό το πακέτο τσίτος. Καταλαβαίνει κανείς τι κάνει? Μάλιστα, αυτό είναι πανάρισμα. Τώρα το καταλάβαμε. Μένει μόνο να πάρουμε αυτό το όμορφο ντόνατ τυριού και να το βουτήξουμε στα τσίτος.
Νομίζω ο Τζον θα θυμάται πάντα τον αγώνα του με το βραστό λάδι. Καλό είναι να έχεις αλουμινόχαρτο. Απλώς τυλίγουμε το ντόνατς μας σε ένα κομμάτι αλουμινόχαρτο και το τηγανίζουμε. Δεν χρειάζεται λάδι. Ωραία ιδέα, Τζον. Καλύτερα να μην το αγγίσεις με τα χέρια σου. Πόσο ωρεκτικό φαίνεται. Λοιπόν, ήρθε η ώρα της γευσηγνωσίας. Ας ξεκινήσουμε με το ντόνατς του σεφ. Η Έμα εκτιμά τη δεξιοτεχνία του σεφ. Το ντόνατς της γιαγιάς είναι το επόμενο. Η γιαγιά έχει φτιάξει τα ντόνατς περισσότερες από 1-2 φορές. Αλλά η Έμα δεν εντυπωσιάζεται και πολύ. Επιτέλους, ένα ντόνατς από τον αδελφό. Τζον, ελπίζω η αδελφή σου να εκτιμήσει τις προσπάθειές σου. Υπέροχο ντόνατς. Ήρθε η ώρα να διαλέξει τον καλύτερο. Και αυτός είναι ο σεφ. Συγχαρητήρια στον νικητή. Δεύτερος γύρος μπροστά. Τι θα πρέπει να προετοιμάσουν οι συμμετέχοντές μας? Wow, είναι σάντουιτς! Ποιος είναι πιο πιθανό να κερδίσει αυτή τη φορά? Ο σεφ, η γιαγιά ή μήπως... Τζον, τι κάνεις? Πρέπει να φτιάξεις ένα σάντουιτς, όχι να φας όλο το φαγητό γι' αυτό. Μάλλον ο Τζον θέλει να φτιάξει ένα γλυκό σάντουιτς. Τι υλικά θα βάλει εκτός από τη μερέντα? Μαρσμάλος, σοκολάτες και 3 γλυκά σιρόπια και ένα μπλε pop candy. Ναι, σούπερ! Το σάντουιτς του Τζον είναι μια γλυκιά βόμβα. Πώς θα απαντήσει η γιαγιά? Ετοιμάζεται να φτιάξει ένα σάντουιτς με ζαμπόν. Πεντανόστιμο. Βάζει το ψωμί στο τηγάνι και από πάνω βάζει πολύ ζαμπόν, τυρί και μπέικον. Τι μυρωδιά! Μπορείτε να φανταστείτε πόσο νόστιμο είναι. Όμως ο σεφ δεν ενθουσιάζεται με τα σάντουιτς των ανταγωνιστών. Για να δούμε τι θα κάνει. Ξεκινάμε με ψωμί. Μετά παίρνουμε φρέσκο μαρούλι και ντομάτες. Απλώνουμε όλα στο ψωμί. Wow, τι είναι αυτό? Σαλιγκάρια! Η γιαγιά συγχύζεται, αλλά αυτή είναι μια λιχουδιά που σερβίρεται στα ακριβά εστιατόρια. Εκλεκτό φαγητό για πραγματικούς καλοφαγάδες. Τα τηγανίζουμε και τα βάζουμε στο σάντουιτς. Αλλά ο σεφ δεν πρόκειται να σταματήσει εκεί. Είναι χταπόδια. Γιαγιά, καλύτερα να μην το δεις αυτό. Τηγανίζουμε καλά τα χταπόδια και τώρα τα προσθέτουμε στο γκουρμέ σάντουιτς μας. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Τυρί, και όχι μόνο τυρί, αλλά μπλε τυρί. Έχει τόσο ασυνήθιστο άρωμα. Κρατήστε τη γιαγιά, δεν είναι καλά. Ο σεφ τρίβει το τυρί και το σάντουιτς του είναι έτοιμο. Ελπίζω η Έμα να εκτιμήσει αυτό το αριστούργημα της υψηλής γαστρονομίας. Ο σεφ προσπάθησε τόσο σκληρά. Φαίνεται ότι ενώ οι μάγειρες ετοίμαζαν τα πιάτα τους, κάποιοι κατάφεραν να πεινάσουν. Καλά που υπάρχει πάντα μια σοκολάτα στο χέρι, αλλά έχει λιώσει. Ο Τζον έχει πάντα υπέροχες ιδέες. Για να δούμε. Ρίχνουμε παγάκια σε ένα μπολ, το γεμίζουμε με νερό. Εντάξει, έχω αρχίσει να καταλαβαίνω τι κάνει. Βάζουμε τελειωμένη σοκολάτα στο μπολ και ταντάμ! Μια όμορφη και νόστιμη διακόσμηση για το σάντουιτς είναι έτοιμη. Λοιπόν, Έμα, ήρθε η ώρα να δοκιμάσεις. Ας ξεκινήσουμε με το σάντουιτς του σεφ. Μόνο ένας πραγματικός γκουρμέ θα εκτιμήσει αυτό το πιάτο. Και στην Έμα δεν αρέσουν τα πιάτα γκουρμέ. Χταπόδι, σαλιγκάρια, μουχλιασμένο τυρί, τι φρίκι! Wow! Ίσως το σάντουιτς του αδελφού της θα ήταν περισσότερο του γούστου της. Αυτό το πιάτο θα αρέσει σε οποιοδήποτε γλυκατζή. Απλά κοιτάξτε πόσα μαρσμάλος και σοκολάτα έχει. Φαίνεται ότι η Έμα εκτίμησε το πιάτο του Τζον. Το μόνο που έμεινε είναι το σάντουιτς της γιαγιάς. Τι καλύτερο από ένα συνδυασμό τυριού, μπέικον και ζαμπόν. Φυσικά, αυτός είναι ο νικητής μας. Συγγνώμη παιδιά, τίποτα δεν ξεπερνάει τα σάντουιτς της γιαγιάς. Ο επόμενος γύρος λοιπόν. Η Έμα παρήγγελε αυγά τηγανιτά. Ένα τόσο απλό πιάτο, αλλά πόσο διαφορετικά μπορεί να παρασκευαστεί. Η γιαγιά ρίχνει λάδι στο τηγάνι. Μπορώ να έχω κι εγώ λάδι? Φυσικά. Ωχ, φαίνεται ότι κάποιος δεν ξέρει τι να κάνει με το μπουκάλι. Όχι, Τζον, τώρα θα τα αρχίσεις όλα. Μπορούσες απλά να ρωτήσεις. Ενώ ο Τζον λύνει προβλήματα, η γιαγιά αρχίζει να τηγανίζει ένα αυγό. Ο Τζον αποφάσισε να ακολουθήσει το παράδειγμά της. Τίποτα φανταχτερό, απλά
Απλά πρέπει να σπάσεις προσεκτικά το αυγό. Η γιαγιά βάζει ήδη το αυγό της σε ένα πιάτο. Ο σεφ, όπως πάντα, έρχεται με κάτι ασυνήθιστο. Το κυριότερο αυτή τη φορά είναι να μην προσθέσουμε σαλιγκάρια. Ροδάκινα, είστε σίγουρος? Εντάξει, πρέπει να εμπιστευτούμε τον επαγγελματία. Όλοι θα λατρέψουν το πιάτο με την υπογραφή μου. Αυτή η μυστική συνταγή κρατείται μυστική εδώ και 1000 χρόνια και στο εστιατόριό μου ετοιμάζεται μόνο σε ειδικές περιπτώσεις. Μπελίσιμο! Τίποτα δεν είναι ξεκάθαρο, αλλά πολύ ενδιαφέρον. Πώς είναι το πιάτο σου, Τζον? Κάποιος παρήγγειλε ένα σοου φωτιάς. Δεν φαίνεται πολύ νόστιμο, αλλά θα πρέπει να το δώσεις στην αδελφή σου. Όλα τα πιάτα είναι έτοιμα, ξεκινά με τη γευσηγνωσία. Πρώτα το αυγό της γιαγιάς. Παλιό, καλό, κλασικό. Τίποτα φανταχτερό, αλλά και τίποτα περιττό. Τι είναι αυτό? Σοβαρά? Μπιχάλια! Λοιπόν, η προσπάθεια μετράει. Και τι λέει το αριστούργημα του σεφ? Είναι τόσο νόστιμο που η αίμα τον επιλέγει νικητή σε χρόνο 0. Μπράβο, σεφ! Ο σεφ μπορεί να νίκει σε 2 γύρους, αλλά έρχεται άλλος ένας και είναι μια σαλάτα. Φαίνεται ότι αυτό το έργο θα είναι εύκολο για τον σεφ. Τι γίνεται όμως με τον Τζον? Χρειάζεται εξάσκηση στον τεμαχισμό λαχανικών. Είναι λίγο άβολο. Η γιαγιά θα του κάνει ένα masterclass. Δες και μάθε. Κοίτα πόσο όμορφα κομμένες είναι αυτές οι ντομάτες. Απλώνουμε τις ντομάτες σε φύλλα μαρουλιού και προχωράμε στο μυρωδάτο στήθος κοτόπουλου. Προσθέτουμε το στήθος στη σαλάτα και είμαστε έτοιμοι. Μα φυσικά είναι δύσκολο να εκπλήξεις τον σεφ έτσι και γενικά η έκπληξη είναι δική του δουλειά. Παίρνουμε μερικά φρέσκα πράσινα βότανα, λάδι, τα βάζουμε όλα στο blender και χτυπάμε. Ως συνήθως με τα πιάτα του σεφ τίποτα δεν είναι ξεκάθαρο για εμάς μέχρι το τέλος. Αλλά αυτή είναι η ομορφιά. Τώρα ρίχνει αυτό το υγρό σε ένα τηγάνι και παίρνει σιριγγά. Από πού παίρνει τόσα πολλά? Πω, είναι όμορφο. Τι χάρη, σεφ. Τώρα παίρνουμε φύλλα μαρούλι, τα σκίζουμε. Τώρα ντομάτες. Τι είναι αυτό? Τι πρωτότυπο κόψιμο. Ο σεφ τελείωσε, αλλά τι γίνεται με τους άλλους? Η γιαγιά δεν έχει τόσο πρωτότυπο τρόπο, αλλά η σαλάτα της φαίνεται πολύ λαχταριστή. Ο Τζον πρέπει να επιταχύνει. Ακόμα δεν έχει κόψει τα λαχανικά. Γιαγιά, παρήγγειλες μάσκα αγουριού? Δείξε μου τι έγινε, Τζον. Ναι, αυτό δεν αγωνίζεται καν με το πιάτο του σεφ. Φαίνεται ότι έχει πάλι μια φαϊνή ιδέα ο Τζον. Η τσίχλα. Δεν θα φτιάξει σαλάτα με τσίχλα. Φαίνεται ότι αυτό ακριβώς θα κάνει. Και όχι μόνο από τσίχλα. Ζελεδάκια, marshmallows. Νομίζω η Έμα θα εκτιμήσει αυτή τη σαλάτα. Τώρα θα το μάθουμε. Θα δοκιμάσουμε αυτό το περίεργο. Τι είναι αυτό το χόλι? Ακολουθεί η σαλάτα της γιαγιάς. Φαίνεται πολύ νόστιμη. Τι λες, Έμα? Δεν είναι άσχημη, Φαίνεται ότι της άρεσε η σαλάτα του Τζον. Τη λατρεύει. Ναι, και έχουμε νικητή. Τζον, τα κατάφερε. Συγχαρητήρια.